Είναι η μπάλα, Χριστοφή, είναι ο Εφρέμ και ο Άλβες στην περιοχή. Πάει η μπάλα στον Άλβες, η κεφαλιά, μαζεύει ο Ντεκρά. Δεξιά, μπροστά ο Εφρέμ και ο Ασίς. Στο ύψος της περιοχής το σουτ, μαζεύει ο Ντεκρά. Προσποίηση στον Ατράντε. Ο Βοού την πάσα, ο Μοντέιρο έπεσε εκεί, μάζεψε στην κλειστή γωνιά και πάλι ο Μορέιρα. Πυρίζει ο κύριος Δημητρίου. Και πάλι ο Αντρέ Άλβες πρώτος θα διώξει σουτ από τον Μοντέιρο, πέφτει ο Μορέιρα πάνω το σημαίακι. Έδιωξε ο Ουόν, η μπάλα στον Τεντέ, η παλιά για τον Μοντέιρο από κανονική θέση, Μοντέιρο για το σουτ, καλό, διώχνει σε κόρνερ ο Μορέιρα. Έτοιμος ο Μοντέιρο, καλή εκτέλεση, κεφαλιά, γκολ. Ακυρώνεται όμως, σιγά σιγά, δεν κατάλαβε κανείς εκεί, τώρα... Καθοριστικό χρονικό σημείο λίγο πριν το τέλος του ημιχρόνου. Μπεμπέ χτελεί, κεφαλιά του Βοού, γκολ! 1-0 η ΑΕΛ σε καθοριστικότατο χρονικό σημείο από τον Βοού, από το εξαιρετικό χτύπημα φάουλ του Μπεμπέ. Δεν μπορεί ο Σουάρες να σταματήσει ψηλά τον Βοού και το γκολ είναι γεγονός. Η μπάλα στον Άλβες φεύγει με ωραίο τρόπο. Χριστοφή, βγήκε ο Ντεκρά, Χριστοφή, φάτσα με το 1-1. Ως απομηχανής θεός ο Ουόν θα διώξει. Καλή εκτέλεση, πολύ εκεί, ο Μορέιρα μαζεύει. Κοντά του Αλαμπή, γύρισμα προς τα πίσω, μεγάλη ευκαιρία. Μεγάλη και απόκρουση από τον Μορέιρα, λέει όχι στον Μπεμπέ. Φάουλ δυνατό από τον Ασίς, έχει κάρτα και μάλλον θα φύγει. Για 10 λεπτά συν τις καθυστερήσεις ο Ασίς αφήνει την ομάδα του με 10. Εδώ ξανά. Η μπάλα στρώνεται στον Σέρτσιο, το σουτ καλό πάνω από την εστία του Μορέιρα. Έξυπνα ο Σέρτσιο στο Βοού, τα κουνάκι, δεν υπάρχει offside, έξω το πλασέ του. Παρόλο που δεν πάμε στο τελικό, τα παιδιά πραγματικά αξίζουν συγχαρητήρια. Με όλα αυτά που συνέβη και στο παιχνίδι. Και ο Κάτανης ότι καταλαβαίνει. Φάνηκε μπορεί και κάποια κούραση σε εμάς. Με όλα αυτά τα παιχνίδια που... και η προσπάθεια που δίνουν τα παιδιά. These two games we don't